Βρισκόμαστε στην Καβάλα, στο ξενοδοχείο Λούση. Αυτό το τριήμερο, 17, 18, 19 Μαρτίου, πραγματοποιείται η Γενική Συνέλευση του έργου Desirment, ένα έργο του προγράμματος Horizon, ευρωπαϊκό έργο, όπου συνεργάζονται 34 εταίροι, βρίσκονται εδώ πάνω από 100 εκπρόσωποι και το θέμα είναι οι προκλήσεις κλιματικής αλλαγής και λύσεις για την ανθεκτικότητα των περιφερειών. Το πρόγραμμα περιλαμβάνει η πρώτη μέρα, 17 του μηνός, η συνεδρίαση μεταξύ των εταίρων του έργου, όπου γίνεται ανασκόπηση της πρόοδου του έργου, στο ποιο σημείο βρισκόμαστε και συζητιούνται θέματα τα οποία θα βοηθήσουν για την περαιτέρω υλοποίηση του έργου. Τη δεύτερη μέρα υπάρχει μια επίσκεψη μελέτης στις περιοχές όπου υπάρχουν οι Natural Based Solutions, οι λύσεις βασισμένες στη φύση που εφαρμόζονται στην περιφέρεια, όπου οι εταίροι θα πάρουν μια γεύση από το πεδίο το τι πρόοδο έχει γίνει σε αυτά τα σημεία. Τέλος, την τελευταία μέρα, η λεγόμενη Adaptation Day, είναι μια μέρα όπου είναι ένα μεγαλύτερο, πιο ανοιχτό event, όπου πλέον συμμετέχουν και άνθρωποι, ενδιαφερόμενα μέρη, οι οποίοι είναι σχετικοί με το αντικείμενο και προκειμένου να αλληλεπιδράσουν με την πρόοδο του έργου και τα ευρήματά του. Είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι οι εταίροι του έργου αποτελούνται τόσο από διοικήσεις όπως περιφέρειες, επιστημονικούς φορείς, πανεπιστήμια, τοπικές κοινωνίες όπως δήμοι, αλλά και άλλοι υποστηρικτικοί και ερευνητικοί φορείς. Στην περίπτωσή μας, στην Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, το τοπικό κλάστερ αποτελείται από την Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης με το τμήμα Μηχανικών Περιβάλλοντος, όπου πηγαίνει στα πιο επιστημονικά και ερευνητικά δεδομένα, το Περιφερειακό Ταμείο Ανάπτυξης, όπου υποστηρίζει όλες αυτές τις δράσεις, και τέλος το Δήμο Παγκαίου, όπου γίνονται εφαρμογές στις λύσεις βασισμένες στη φύση. Η περιφέρεια δίνει μεγάλη έμφαση σε αυτό το έργο, γιατί προφανώς είναι μια περιφέρεια η οποία είναι ευάλωτη στις προκλήσεις της κλιματικής αλλαγής, αλλά μέσω του έργου αυτού βρίσκει το δρόμο για να ολοποιήσει το σχέδιο προσαρμογής στην κλιματική αλλαγή, περνώντας από τη θεωρία στην πράξη, εφαρμόζοντας κάποιες λύσεις. Σημαντικό βέβαια σε όλο αυτό εδώ είναι η ανταλλαγή γνώσεων, εμπειρίας μεταξύ όλων των ευρωπαϊκών εταίρων, που μας δίνουν τη δυνατότητα να υλοποιήσουμε το έργο ουσιαστικά. Είμαι ο Λάμπρος Ατζούργιανης, Γενικός Διευθυντής της Εσωτερικής Λειτουργίας της Περιφέρειας και ο project manager του έργου από πλευράς της Περιφέρειας για το έργο Desirment, ένα έργο το οποίο χρηματοδοτείται από το Horizon. Στα πλαίσια αυτού του έργου η Περιφέρεια συμμετέχει στην προσπάθεια για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, δεδομένου ότι αντιμετωπίζουμε και εμείς αρκετούς κινδύνους σαν Περιφέρεια σε ό,τι αφορά την κλιματική αλλαγή, τόσο από πλευράς πλημμυρών, όσο και από πλευράς της ξηρασίας, και για να προστατεύσουμε τα ύδατα από την εντατική άβδευση όταν έχουμε έντονα φαινόμενα ξηρασίας και υψηλές θερμοκρασίες, φαινόμενα της διάβρωσης των ακτών και της διαχείρισης και αποκατάστασης των υδάτων. Γενικότερα το έργο μας βοηθάει για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε και να δούμε και άλλες εφαρμοσμένες λύσεις οι οποίες υπάρχουν σε άλλα μέρη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να μπορέσουμε να τις ενσωματώσουμε γενικότερα στο στρατηγικό μας σχεδιασμό για την κλιματική αλλαγή, για το Adaptation Plan. Επίσης βοηθάει στο να μπορέσουμε να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο πάνω στην αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής και σε θέματα τόσο χρησιμοποίησης των δεδομένων για την πολιτική προστασία, όσο και για θέματα αγροτικής ανάπτυξης.